Θα γυρίσουμε με το καινούργιο σου συγκάτοικο σε λίγο, μου μοιοποιημένε φίλε μου. Όνειρα γλυκά του ήταν κάσετα μου. Στις αποβάθρες. Θέλω να βεβαιωθώ πως αυτοί οι ανόητοι δεν θα ρίξουν κανένα από τα φορτία μας κάτω. Κλείδωσέ τον, Τζέικομπ. Βέβαια. Έγινε, καθηγητά. Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι βρήκαμε κι άλλη σφραγισμένη κρύπτη στα περίχωρα της κατακόμβης του Φαραώ. Όχι, δεν άκουσα τίποτα, δεν είδα τίποτα, τίποτα απολύτως τίποτα! Η μικρή μούμια. Σας παρακαλώ, προσέξτε. Εκεί βρίσκεται μια μούμια 3.000 ετών. Με ένα μικρό χτύπημα μπορεί να καταστραφεί. Γεια σας, φίλοι μου. Είμαι η Ρόζαλι Ριβέρα, η κατάρα του Φαραώ. Και σας παρουσιάζω την κατακόμβη του άγνωστου Φαραώ. Πολύ ωραίο αυτό, Λούξορ. Θα έχουμε μια καινούργια μούμια στην παρέα. Είμαι σίγουρος πως ο βασιλιάς μου θα εκπλαγεί αρκετά. Ανυπομονώ να δω τι υπάρχει μέσα. Κι εγώ. Τούτενστάιν, τι κάνεις εδώ? Ήρθα να πάρω τα πράγματά μου. Μα αυτά δεν ανήκουν σε άλλη μούμια. Δεν υπάρχει άλλη μούμια. Αυτή είναι η δική μου βασιλική αποθήκη. Είναι μέσα τα πράγματά μου και τα θέλω τώρα. Τι είδους πράγματα? Εννοείς θησαυροί και τέτοια? Σημαντικά πράγματα. Τα μοντέλα καραβιών, τα ζωάκια παιχνίδια, τα παιχνίδια του Σένετ. Ξέρετε, ήμουν πολύ καλός παίκτης στο Σένετ. Ήμουν αίτητος. Και είναι και το αγαπημένο μου Σέγγι. Το ποιο? Τίποτα. Απλώς θέλω τα πράγματά μου. Ηρέμησε. Τα πράγματά σου είναι στο δρόμο και το μουσείο. Θα τα έχεις όλα μέχρι το απόγευμα. Ξέρεις, Κλειό, η υπομονή είναι μια αρετή, την οποία τώρα δεν έχω. Τι κάνει αυτός ο Θεοπάλαβος? Ό,τι θέλει να κάνει. Θυμήσου, είναι όλα αυτά που είναι. Πολύ κακομπελά βρήκαμε. Και γι' αυτό σας εγγυώμαι ότι δεν θα ξεχάσει ποτέ κανείς αυτή τη μεγάλη μέρα. Θέλω να πω μόνο γεια στη μαμά μου και σε όλους στο σχολείο William Dixon. Στην Ατάσα, στον Τζέικ, στην Κάγια, τη Χίλαρη. Κοιτάξτε, ο Έλβης ένα UFO. Όχ, λάθος. Είναι μόνο ένα περίεργο σύννεφο. Κλειό, συγγνώμη, μου παίρνουν συνέντευξη εδώ. Εντάξει, σε συγχωρώ. Λούξορ, άνοιξε αυτό το κυβότιο. Μάλιστα, κύριε. Τώρα αμέσως. Μετά μπορούμε να γυρίσουμε στο σπίτι. Δεν είστε καθόλου ασφαλείς εδώ έξω, κοντότατέ μου. Βλάσφημοι! Τολμήσατε να διαταράξετε τα ιερά πράγματα. Θα υπομείνετε τις συνέπειες. Συχαίνομαι να υπομένω τις συνέπειες. Τζέικομπ, δες τι είναι αυτό. Όχι αύριο, τώρα. Αποκλείεται, φίλε. Εγώ δεν είμαι εδώ, λείπω. Τζέικομπ, τι συμβαίνει εδώ? Άνθρωποι, είστε σε θανάσιμο κίνδυνο. Ακριβώς ό,τι χρειαζόμασταν. Ένα κεντρικό ψώνιο. Εντάξει, όχι παιχνίδια. Βάλε τη σαρκοφάγο πίσω στο καράβι και εξαφανίσου από εδώ. Ακούστε το Χασάν Ελ Ζαμπκάρ. Μην ανοίξετε αυτή τη σαρκοφάγο. Θα φέρετε την κατάρα του Φαραώ επάνω σας και σε όλο τον κόσμο επίσης.
Κατάρα! Υπάρχει κατάρα! Όχι, τα πράγματα πάνε όλο και καλύτερα. Ναι, αυτό το ερευνώ εδώ και πολλά χρόνια. Το 1922 ο αρχαιολόγος Κάρτερ ανακάλυψε την σαρκοφάγο του Τουτανχαμών. Μια αρχαία κατάρα μέσα στην κατακόμβη έλεγε πως ο θάνατος έρχεται πετώντας σε όποιον έμπαινε μέσα στην κατακόμβη του Φαραώ. Δεν υπάρχει καμία κατάρα μέσα σε αυτή την κατακόμβη. Περισσότεροι από 20 άνθρωποι που είχαν σχέση με το άνοιγμα της κατακόμβης πέθαναν κάτω από μυστηριώδεις συνθήκες. Αποκλείεται. Αυτές οι ιστορίες δημιουργήθηκαν από έναν δημοσιογράφο, ο οποίος διέδωσε αυτές τις φήμες της υποτιθέμενης κατάρας. Ωραία, εμένα με βολεύει. Περιμένετε, μπορεί να μας συμφέρει αυτή η ιστορία. Το κοινό και οι κριτικοί θα το χάψουν. Είναι η μεγάλη μας ευκαιρία. Α, καθηγητά, εγώ και εσείς πρέπει να μιλήσουμε. Δεν είναι ευκαιρία, είναι η αλήθεια. Θα το πληρώσουν πολύ ακριβά αυτό. Θέλω μόνο τα πράγματά μου. Ηρέμησε, Τουτ. Τώρα τα πηγαίνουν πίσω στο μουσείο. Όμως, τι θα γίνει με την κατάρα? Δεν υπάρχει κανένας φόβος. Σαν κυβερνήτης των πάντων, εγώ θα σας προστατεύσω. Την τελευταία φορά που το είπες αυτό, οι δαίμονες από τον κάτω κόσμο παραλίγο να μας κάνουν τσιχλόφουσκα. Ναι, βέβαια. Αυτά συμβαίνουν. Ανίδη, ανόητη, προσπάθησα να τους προειδοποιήσω γιατί δεν μ' ακούνε. Το μενταγιόν της Αμούτ. Λένε ότι την αρχαία εποχή μπορούσε κανείς να το χρησιμοποιήσει για να καλέσει βοήθεια όταν ήταν μεγάλη ανάγκη. Όπως τώρα. Έφτασε η στιγμή που όλοι περιμέναμε. Το μαυσολείο του άγνωστου Φαραώ είναι έτοιμο να ανοίξει. Υπάρχει πράγματι η κατάρα του Φαραώ? Θα ακολουθήσει μακελιό? Θα επικρατήσει πανικός? Θα δούμε. Προετοιμάσου, κόσμε, για μια βουτιά στο παρελθόν. Κι άλλη σαρκοφάγος, κι άλλη μουμιά, κι άλλος Φαραώ. Όχι! Αυτός πάει να μου πάρει το σέκι μου! Το ποιο? Το όχι! Μα δεν ακούει ποτέ αυτό το παιδί. Μόνο τον εαυτό του, δυστυχώς. Ωραία, ωραία, άθικτη, καμία κλοπή. Αυτό είναι καλό σημάδι. Εννοείται αυτό το δρόμο που νιώθουμε όλοι. Όχι, εννοώ ότι ο Φαραώ είναι εξαπλωμένος και περιμένει. Περιμένει να εξαπολύσει τη φοβερή του κατάρα. Κύριε, αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Είμαι ο Φαραώ. Εγώ μπορώ να στερέψω τον ήλιο. Είμαι αυτός που δεν φοβάται τίποτα. Και αυτά είναι μόνο μερικά από τα προβλήματά σου. Μερικά από αυτά τα ιερογλυφικά είναι γνωστά. Ο Άνουβης, φύλακας της κατακόμβης. Ο Θόθ, γραφέας των θεών. Η Αμούτ, η εκδικήτρια. Πλάκα έχει. Τι λέει μετά, Τουτ? Λοιπόν, αυτό είναι ένα κουλουριαστό και ένας κύκλος και λίγες τελείες. Για ένα λεπτό, Τουτ. Δεν θα έπρεπε να τα ξέρεις αυτά? Οι δάσκαλοι μου είχαν την τάση να εξορίζονται συχνά. Το επάγγελμα είναι επικίνδυνο. Γιατί δεν νιώθω καμία έκπληξη? Πες μου, τι βλέπεις? Δείξε μου τη μούμια. Δεν είναι νεκρικός θάλαμος. Είναι η αποθήκη του τάφου του βασιλιά του Τανκάσι-Ταμούν. Κοίτα! Παιχνίδια, επιτραπέζια, τύμπανα, ροκάνες. Όχι, Φαραώ. Όχι τρόμος. Αυτό είναι φρικτό. Ένας εφιάλτης δημοσιότητας. Και μια καταστροφή στην τηλεθέαση. Κοιτάξτε, μια κουδουνίστρα. Το σέκι μου. Καθηγητά! Καθηγητά! Είστε όλοι καλά εκεί μέσα? Πρέπει να φύγουμε, Τουτ. Δεν φεύγω χωρίς τα πράγματά μου. Μείνε και θα σε φάνε πεθαμένο, εντάξει? Ορίστε. Άστε με να βγω. Με συγχωρείτε, έρχομαι, πρέπει να φύγω. Για χαρά, τα λέμε. Φίλε! Δεν φέρονται έτσι σε ένα Φαραώ. Η μούμια ξύπνησε. Είχα δίκιο. Αυτή η κατάρα δεν πρόκειται να πεθάνει. Η μούμια είναι ζωντανή. Τρέξτε! Φλόιντ, έξω! Κουνήσου! Φαίνεται πως ο Έλτζαπ συνάντησε το Φαραώ του. Και φαίνεται πως θα πάνε καλά. Έλα.
Τρέξτε! Η κατάρα του Φαραώ πήρε σάρκα και οστά! Κατάρα! Δεν είμαι κατάρα! Πώς τολμάς να μου μιλάς με αυτόν τον τρόπο! Το τέρας θα μας καταστρέψει όλους! Σε διατάζω να σταματήσεις! Θα έπρεπε να σε ρίξω στα βαθύτερα πηγάδια του κάτω κόσμου και μετά να σε αφήσω στους δαίμονες! Αυτό είναι το ευχαριστώ που έσωσα το κουρελιασμένο άθλιο το μάρι σου. Ναι, απολύεσαι! Θέλεις τα πράγματά σου πίσω, έτσι? Για να σου το πω πιο απλά. Τζους! Τότε θα πάμε να τα πάρουμε. Μόλις σε φορτωθούμε τα μύντια. Γρήγορα, εκεί κάτω. Παρακολούθηση μούμιες. Πριν από μια ώρα, μια παλιά μούμια 3.000 ετών ήρθε ξαφνικά στη ζωή. Αρκετοί μάρτυρες είδαν αυτό το ζωντανό τέρας με τα ίδια τους τα μάτια. Όχι, για δείτε εδώ, σάπια σάρκα. Ήταν 10 μέτρα ψηλό με κόκκινα μάτια και νύχια και κοινόδοντες και είχε και άλλα. Ήταν σαν τον θάνατο αυτοπροσώπος. Μου επιτέθηκε χωρίς σύκτο και προσπάθησε να μου κλέψει το καπέλο. Ο καθηγητής Μπεντέχτη είναι ο κύριος υπεύθυνος. Παρά τις επανειλημμένες προειδοποιήσεις, άνοιξε τη σαρκοφάγο της μούμιας και ενεργοποίησε την κατάρα του Φαραώ. Φαίνομαι κοντόχοντρος. Λένε πως η κάμερα προσθέτει κάποια κιλά. Οράτιε, σε παρακαλώ. Αυτή η επιπόλαιη ιστορία θα μπορούσε να βλάψει τη φήμη του μουσείου και τη δική σου. Κάθε δημοσιότητα είναι καλή, αρκεί να προφέρουν το όνομά μου σωστά. Καθηγητής Μπετγουέντι, θα διαμαρτυρηθώ. Είναι δική μου η ευθύνη, Χαρτούμ. Εγώ είδα το σατανά και τώρα πρέπει να σώσω τον κόσμο από αυτόν. Θεοί του κάτω κόσμου, φέρτε την Αμούτ, την εκδικήτρια, πίσω στη γη. Αμούτ, εκδικήτρια των νεκρών που παίρνεις τις καρδιές, καλώ εσένα να απαλλάξεις τον κόσμο από την κατάρα του Φαραώ. Κατάστρεψε τη μούμια. Θα γίνει το θέλημά σου. Α, σκοτεινό, υγρό και κρύο. Το μέρος αυτό μου θυμίζει τα άδυτα του κάτω κόσμου. Ναι, το λένε μετρό. Εντάξει, παιδιά, η Ρόζα και ο κάμεραμαν πρέπει να έχουν φύγει πια. Α, η Αμούτ, η εκδικήτρια! Τι κάνει αυτή εδώ? Έχει πολύ σημασία. Σε ψάχνω του Τανκάσεταμουν. Το κοριτσάκι από εδώ χρειάζεται κάτι για την κακοσμία. Αχ, τώρα βρήκε να το πιάσει. Έλα, έλα. Έλα. Επιτέλους, πάμε. Του Τανκάσεταμουν. Δεν καταλαβαίνω, κύριε, γιατί η εκδικήτρια σας κυνηγάει. Μπορεί να υπάρχει η κατάρα. Όχι, εγώ θέλω μόνο τα πράγματά μου πίσω. Δεν έχω καμία σχέση με αυτή την Αμούτ. Όχι, περίμενε τούτ. Την άκουσα που σε φώναζε. Σύμφωνα με την αρχαία Αιγυπτιακή μυθολογία, η Αμούτ ήταν γνωστό ότι έτρωγε τις καρδιές των νεκρών. Το μοναδικό νεκρό άτομο εδώ πέρα είσαι εσύ. Επίσης, λέει εδώ ότι υπάρχει κάποιο τεστ που πρέπει να περάσεις. Αλλιώς η Αμούτ θα σου πάρει την ψυχή. Έχεις ακούσει ποτέ για αυτό το τεστ? Μα, κάποια από αυτά τα αρχαία αιγυπτιακά πράγματα δεν υπάρχουν. Μην πιστεύεις σε ό,τι διαβάζεις. Για τόσο να επισπεύσουμε την έξοδό μας άμεσα. Πίσω στο μουσείο. Ίσως εκείνα τα ιερογλυφικά να μπορέσουν να μας πούν πώς να σταματήσουμε αυτό το πράγμα. Πολύ καλή αυτή η ιδέα. Ωραία, γιατί αν η χαριτωμένη μικρή μας φαγάνα των ψυχών βάλει στο στόμα της τον Τούτ, θα είναι πιο νεκρός και από νεκρός. Αμούτ, εκδικήτρια, γιατί δεν έχεις ακόμη καταστρέψει τη μούμια? Υπομονή. Η ψυχή του θα γίνει δική μου, αλλά χρειάζομαι κι άλλες ψυχές για να χορτάσω αρκετά. Όπως τη δική σου. Μα εσύ τρως μόνο τις ψυχές των νεκρών. Εγώ δεν είμαι νεκρός.
Ακόμα. Η κατάρα έπεσε πάνω μου τώρα. Η κατάρα του Φαραώ συνεχίζει το φρικτό της έργο. Με λίγα λεπτά ένας αφηνιασμένος κροκόδιλος ή ένας τρελός υποπόταμος, κάτι με πολύ άσχημο δέρμα, τρομοκράτησε τον κόσμο στο μετρό. Θα σταματήσει ποτέ αυτή η τρέλα? Λοιπόν, ο τρόπος που γίνεται είναι όταν πηγαίνει στην άλλη ζωή, όπως εσύ, Τουτ, η ψυχή σου ζυγίζεται με αντίβαρο το φτερό της αλήθειας. Γελίο. Αν περάσεις το τεστ, η Αμούτ γίνεται καπνός. Αλλά αν η ψυχή σου δεν είναι καθαρή, η Αμούτ θα την κάνει μια μπουκιά. Φοβόμουν ότι αυτό θα έλεγες. Ώστε τα ξέρεις όλα αυτά. Έλα, Τουτ, πρέπει να κάνεις το τεστ. Είμαι σίγουρη πως είναι καθαρή η ψυχή σου. Χαίρομαι που το πιστεύεις. Μπορεί να είσαι ενοχλητικός και ξεροκέφαλος και κακομαθημένος. Όμως αυτό δεν σημαίνει πως είσαι κακός. Σωστά. Εννοώ πως μπορεί να είσαι απαιτητικός, άξεστος, ψιλομύτης, εγωιστής, απεχτής, επιπόλαιος. Τέλειωσες. Τώρα μόλις άρχισα να ζεσταίνομαι. Μα Κλειό, μετά από 3.000 χρόνια η καρδιά του Φαραώ δεν δουλεύει πια. Όλες οι μούμιες έχουν καρδιές καραβαίους για προστασία. Σαν ανταλλακτικό. Ω, βέβαια. Έχει το κλειδί αυτός ο τύπος. Αποκλείεται. Η Αμούτ θα κάνει τον τύπο μια χαψιά. Αρκετά. Αμούτ, θα κάνω το τεστ του βάρους της καρδιάς και θα σε στείλω πίσω στον κάτω κόσμο. Γέρο, φύγε. Η μούμια μου έσωσε τη ζωή. Έκανα λάθος. Ίσως η κατάρα να μην είναι καθόλου κατάρα. Τουτ, το καλό που σου θέλω, κάνε γρήγορα το τεστ. Ορίστε, παίξε με αυτά. Ο θόρυβος τους λένε ότι απομακρύνει τα κακά πνεύματα. Σταματήστε αυτούς τους σατανικούς ήχους! Άνουβι, Ματ, Θορ, Οσίρις, ακούστε την εικασία μου. Άνουβι, μπορείς να ξεκινήσεις την τελετή. Μάλιστα, Όσιρις. Ματ, φέρε εδώ το φτερό της αλήθειας. Ω καρδιά μου, που σε είχα από τη μητέρα μου. Μη γίνεις εχθρική μαζί μου μπροστά στο φύλακα της ζυγαριάς. Μην αφήσεις το όνομά μου να βρωμίσει. Να βρωμίσει, πώς του ήρθε τώρα αυτό? Όχι, είναι ένα μέρος της τελετής. Παράξενο, Έκρινα τον Τουτανκάσετ Αμούν. Είναι ενοχλητικός και ξεροκέφαλος και κακομαθημένος. Όμως οι πράξεις του είναι σωστές. Επειδή έβαλε σε κίνδυνο τη ζωή του για να σώσει τη ζωή κάποιου άλλου, η καρδιά του έχει καθαρίσει. Θόθ, πολύ σωστά μίλησες. Η καρδιά του Φαραώ είναι αγνή. Εντάξει, πέρασα, κυβερνώ. Είμαι ο βασιλιάς, ναι. Όχι, Αμούτ, δεν επιτρέπεται να υπερισχύσεις του Φαραώ. Άκουσες το μεγάλο πράσινο τύπο, κοριτσάκι, στα τσακίδια. Όχι! Αντίο, μικρέ Φαραώ. Οι θεοί να είναι πάντα στην καρδιά σου. Πρέπει να το παραδεχτώ, Τούτενστάιν. Ήσουν άσος στο τεστ. Φυσικά. Είμαι ενοχλητικός και ξεροκέφαλος και κακομαθημένος. Εγώ είμαι όλα αυτά. Με κατάρα ή χωρίς κατάρα πρέπει να ελέγξουμε την κρύπτη μόνοι μας. Ησυχία, κάτι θα σκεφτώ. Τι! Είναι αλήθεια, φίλε! Μια ζωντανή μούμια! Τζέικοπ, σταμάτα αυτό το πράγμα. Εντάξει, τρέχω αμέσως!
Η κατάρα του Φαραώ. Το βλέπετε όπως συμβαίνει. Ζωντανά. Πολύ, πολύ, πολύ ζωντανά. Έκπληξη. Κλειό, μα τι κάνεις? Σε βοηθάω να αποκτήσεις περισσότερη δημοσιότητα. Πράγματι. Λοιπόν, ήταν πολύ καλή ιδέα. Ναι, φίλοι μου, πέσαμε όλοι θύματα μιας πλεκτάνης, προκαλώντας πανικό στην πόλη και σχεδόν καταστρέφοντας την άμεμπτη υπόλοιψη αυτής της δημοσιογράφου, χάρη στον καθηγητή Οράτιο Μπέλετη. Θεέ μου, πάλι λάθος λένε το όνομά μου. Μάλλον είχες δίκιο, καθηγητά. Η δημοσιότητα κάνει καλό. Είσαι χαρούμενος με τα παιχνίδια σου, Τούτενστάιν? Ναι. Αχ, το γλυκό μου το σέκι μου φέρνει τόσες αναμνήσεις. Πάντως 3.000 χρόνια είναι πολύ καιρός για να λείπει κανείς από το σπίτι του. Ναι, καταλαβαίνω τι εννοείς. Αλλά όπως έλεγε πάντα η μαμά μου, το σπίτι είναι εκεί που βρίσκεται η καρδιά. Σειρά σου. Για ένα λεπτό, Τούτ. Εσύ δεν είπες πως ήσουν ένας αίτητος παίκτης στο Σένετ? Υπάρχει περίπτωση να σε νικήσω ποτέ? Αποκλείεται. Είναι η πλάκα. Σε διατάσσω να χάσεις. Α, έτσι το εννοείς. Εντάξει, Τούτ, θα σου βγάλω τους επιδέσμους τώρα αμέσως. Α, ναι, σοβαρά. Ούτε στον Ναι, ύπνο είμαι σου. σίγουρη γι' αυτό. Όχι.